με τον καπετάνιο, τον Φιλιππινέζο καπετάνιο, ο οποίος έπεσε πάνω στο. Αχ, δάγκωσα τα χείλη μου. Δάγκωσα τα χείλη μου, μιλάω. Αου. Πάμε τώρα, παιδιά. Κανίβαλος Κανάκης τρώει το στόμα του, ο Κανάκης. Περίμενε, πονάω. Και τώρα, έχω τη χαρά να σας παρουσιάσω τον έναν, τον μοναδικό, τον ανεπανάληπτο, τον Power Ranger της εκκλησίας μας, Αρχιεπίσκοπο... Τι λέω, καλά το είπα. Κυρίες και κύριοι, για μία ακόμα φορά έλαμψε το μεγαλείο της χώρας μας. Αυτή τη φορά, όχι βέβαια ότι είναι η πρώτη, στον ευαίσθητο τομέα. Τι άλλο θα δούμε, τι άλλο θα ακούσουμε, Αντώνη. Κυρίες και κύριοι, όμως ήρθε η στιγμή που όλοι περιμέναμε. 4-3, 2-1, πάμε. Μα είναι πράγματα τώρα αυτά νύχτα σαν τους κλέφτες. Ξέρω εγώ, Βρυσιατέρ μου, σαν τους κλέφτες νύχτα. Και γιατί γελάς εσύ, Σωτήρη μου? Μα είναι δυνατόν νύχτα σαν τους κλέφτες? Όχι σαν τους κλέφτες. Κλέφτες! Μα είναι δυνατόν τώρα νύχτα μετακόμιση σαν τους κλέφτες. Τους άρρωστους, σαν τους κλέφτες. Κυρίες και κύριοι, για ακόμα μία φορά η μυστική κάμερα του ΜΑΝ ήρθε... 3, 2, 1, πάμε. 3, 2 μετά. 1, Ναι. πάμε. Και καταρχήν γιατί είσαι θυμωμένος? επειδή είναι για τον Χριστόδουλο. 5, Όχι. 4, 3, 2, 1, 5, 4, 3, 2, 1, πάμε. Εμένα τι... Κυρίες και κύριοι, έφτασε μάλλον η στιγμή που όλοι περιμέναμε. Στο επόμενο ρεπορτάζ μας θα δούμε πώς τα καθιερώνουμε τα μοστού. Άντε ρε παιδιά, να με πατάμε, άντε, Και μαθαίνω στους νέους από το πώς γίνεται το σεξ, νέες σεξουαλικές στάσεις. Μάλιστα. Και Ούτε τώρα θυμηθήκατε, κύριε Τριανταφυλόπουλε. βρε άντε στο διάλο, μικροπεπί, Μικωτή. μικροπεπί. Καλησπέρα, Μάκη. Καλησπέρα. Πες μας... Για να μην μακρηγορούμε, ας συνδεθούμε αμέσως μαζί του. Καλησπέρα, Μάκη. Καλησπέρα. Αλλά για να μην μακρηγορούμε, ας συνδεθούμε... 5, 4, 3, 2, 1, πάμε. Αλλά για να μην μακρηγορούμε, ας συνδεθούμε αμέσως μαζί του. Καλησπέρα, Μάκη. Καλησπέρα. Πες μας, φίλε Μάκη, γιατί πρόβαλες από την εκπομπή σου... Τρελός είναι αυτός. Και αναφέρομαι στο ανύπαρκτο μάθημα της σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης. Τι λες, ρε Μάκη? Βεβαίως, έρχομαι εγώ λοιπόν, δείχνω αυτά τα βίντεο και μαθαίνουμε αν μη τι άλλο στους νέους πώς γίνεται το σεξ. Συγγνώμη. Πρόσεχε πώς μιλάς. Πρόσεχε εσύ πώς μιλάς. Άντε ρε πλάκα. Τι κάνεις το προχώρησμα.